Τοίχο. Μα δεν σκαλώνει πουθενά, δεν το βλέπετε. Τώρα δεν μ' αρέσει. Τι υπάρχει μόνο. Τι μόνη σου πια εδώ. Είναι το δώσος μου. Έχω γνωρίσει πολλά την καμπάτη. Όλα είναι μπάστα. Δεν αξίζεις πλέον. Θα επιστρέψω. Θα λυπάσαι τη μέρα που γνώρισες τον Τζον Τζον. Πάλι και είναι έξτρα βάζει. Σε το τέλειο από εμένα. Αρχίζει το κόσμο να ζωγραφίσει θάνατο, αλλά δεν θα δημιουργήσει θάνατο. Το κάνει το... Στεφάν.